Νέες φωτογραφίες που δημιουργήθηκαν χάρη στα σύγχρονα ψηφιακά μέσα δείχνουν πώς έμοιαζε και πόσο όμορφος ήταν ένας άνθρωπος Νεάντερταλ όταν ζούσε πριν από περίπου 56.000 χρόνια. Η δημιουργία των φωτογραφιών βασίστηκε σε υπολείμματα σκελετών που βρέθηκαν το 1908 μέσα σε μια σπηλιά στο La Chapelle aux Sandes, στη νότια κεντρική Γαλλία. Οι επιστήμονες υπολογίζουν ότι οι Νεάντερταλ έζησαν κάποια στιγμή μεταξύ 47.000 και 56.000 ετών πριν. Οι ψηφιακές φωτογραφίες δημιουργήθηκαν από τον συνσυγγραφέα μιας νέας μελέτης και ειδικό στα γραφικά. Οι ερευνητές παρουσίασαν τις εικόνες σε συνέδριο που παρουσίασε το Ιταλικό Υπουργείο Πολιτισμού τον Οκτώβριο. Οι εικόνες δημιουργήθηκαν χρησιμοποιώντας μια υπάρχουσα αξονική τομογραφία του κρανίου. Οι μετρήσεις της δομής του προσώπου συγκρίθηκαν με αυτές παρόμοιων ανθρώπινων κρανίων σε μια βάση δεδομένων για να ληφθεί το πλαίσιο. Δημιουργήθηκαν δύο εικόνες, μία πιο αντικειμενική σε τόνο σέπια, χωρίς μαλλιά, και μία άλλη πιο εικαστική και πολύχρωμη, με γένια και μαλλιά. Αυτή η εικόνα δείχνει πως οι Νεάντερταλ ήταν παρόμοιοι με εμάς, αλλά ταυτόχρονα ήταν διαφορετικοί, με ιδιαιτερότητες όπως η απουσία πηγουνιού, λένε οι ειδικοί. Ακόμα και έτσι, είναι αδύνατο να μην κοιτάξουμε την εικόνα και να προσπαθήσουμε να φανταστούμε πώς ήταν η ζωή αυτού του ατόμου. Πριν από χιλιάδες χρόνια, ένας από τους συγγραφείς της μελέτης είπε ότι οι νέες φωτογραφίες αποκάλυψαν μια εντελώς νέα άποψη για το πώς έμοιαζαν οι Νεάντερταλ. Παλαιότερες απεικονίσεις τους έδειχναν πολύ διαφορετικούς, λιγότερο ανθρώπινους, θα μπορούσε να πει κάποιος. Οι εικόνες απεικόνιζαν συνήθως τους Νεάντερταλ να δείχνουν πιο μπρουτάλ, αλλά αποδεικνύεται ότι η εμφάνισή τους θα μπορούσε να είναι πολύ πιο παρόμοια με των σύγχρονων ανθρώπων. Οι νέες ψηφιακές φωτογραφίες δείχνουν τον Νεάντερταλ να έχει πιο μαλακά χαρακτηριστικά, με μαλλιά και μούσι, που σήμερα θεωρούνται χαρακτηριστικά που τονίζουν την ομορφιά ενός άνδρα. Αν παρατηρήσει κανείς προσεκτικά τις προσεγγίσεις που προσφέρονται όλα αυτά τα χρόνια, που εκτείνονται σχεδόν πάνω από έναν αιώνα, μπορεί να φανεί πώς τα χαρακτηριστικά του προσώπου αυτού του ανθρώπου Νεάντερταλ έχουν μαλακώσει και ανθρωποποιηθεί, είπε ο ειδικός. Οι νέες εικόνες διώχνουν την πιο μπρουτάλ αντίληψη που είχαν κάποτε οι ανθρωπολόγοι του παρελθόντος για τους Νεάντερταλ. Οι Νεάντερταλ αποτελούν μια σημαντική κληρονομιά της ανθρώπινης εξέλιξης, με τον δικό τους ξεχωριστό τρόπο ζωής, την όψη και την κουλτούρα. Η πλούσια ιστορία τους συνεχίζει να μαγνητίζει την προσοχή των επιστημόνων, καθώς οι νέες ανακαλύψεις φωτίζουν τον τρόπο με τον οποίο οι Νεάντερταλ ζούσαν και συμβάδιζαν με την εξέλιξη του ανθρώπου. Με την εξακρίβωση της πραγματικής εμφάνισής τους μέσω της ψηφιακής τεχνολογίας, μπορούμε να εκτιμήσουμε περισσότερο την ιστορία αυτού του πρωταρχικού ανθρώπινου είδους.